Γεια σας φίλες και φίλοι, επεισόδιο νούμερο 26, προ-11, το αγαπημένο μας ποδοσφαιράκι. Και βλέπουμε εδώ ήδη στο μενού, είμαστε έτοιμοι, τα έχουμε όλα μπροστά μας. Ζώντος TV λοιπόν, προ-11. Πριν να αρχίσουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Κάτω από το βίντεο πατάμε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε στις εγκαταστάσεις μας. Λοιπόν, φτιάξαμε προβολή, οροφή, τη φτιάξαμε οροφή, πω, και τη βλέπω την οροφή και μεγαλώνει, πάει προς τα πάνω. Για να δούμε, τι μπορούμε να φτιάξουμε τώρα. Τρόφιμα και ποτά. Ναι. Θα μου βάλει και σημεούλες. Τουαλέτες, απαιτεί πάρκινγκ λέει, απαιτεί μπουτίκ, 3,5 εκατομμυριάκια η μπουτίκ, 4 ώρες και 50 μόνο, καλό αυτό. Ακαδημία νέων πήρα χτες 3 νεαρούς βλάκες, οι οποίοι όπως τους πήρα τους έδωσα. Λοιπόν, φέραμε 2 ισοπαλίες, αν δούμε και τη βαθμολογία. Τη μία που την είδαμε στο επεισόδιο το χθεσινό και την άλλη με το Βερολίνο. Και μάλιστα το Βερολίνο έφερε και αυτό πάλι ισοπαλία. Οπότε είμαστε στη μέση, εντάξει είναι ξεκίνημα, δεν είναι τίποτα αυτό. Το θέμα είναι να νικήσουμε τα σημερινά μάτς. Πάμε προπόνηση εδώ στα δύσκολα, πάμε προπόνηση. Πολύ καλός. 161-12%. Πολύ καλός. Πάμε στο τουρνά. Σε λίγο θα μπορούμε να παίξουμε και το επίσημο. Ξέρω, 5 λεπτάκια. Λοιπόν, έχουμε 3 αγώνες εδώ. Πήραμε παίχτες. Βλέπετε. Περίεργο όνομα έχει αυτός. Είχε ανάτσο. Υποτίθεται είναι από κάπου από Νιγηρία. Κοινά άσπρος. Αυτά τα τρελά που κάνει το Pro11. Εν τω μεταξύ, το Pro11 μάγκες μου είχαν βάλει το Παπασταθόπουλο μαύρο. Ναι, τον είχαν βάλει μαύρο σε άλλη εκδοχή του Παπασταθόπουλου, ήταν normal, ας πούμε, ήταν άσπρος. Αλλά σε μια άλλη εκδοχή, σε επικό κιόλας, πρέπει να τον είχαν μαύρο. Ούτε καν, δηλαδή, μιγά. Μαύρο. Έλληνας. Παπασταθόπουλος. Τελικά δεν τον πήρα γιατί δεν άξιζε και πολύ. Λοιπόν, πήραμε εδώ αυτόν εδώ τον τύπο, ο οποίος δεν έχει παίξει καθόλου, αλλά του έχουν βάλει ρουτίνα 8,3. Πάμε να τον δούμε λίγο. Πολλά λεφτά έσκασα βέβαια. 8,3 ρουτίνα, 78 κοντά κάνει, νομίζω εδώ σε 106, πολλά λεφτά. Κοντεύει τα 24, αλλά είναι 132. Οπότε, θέλω να πιστεύω θα βοηθήσει. Έχει πολύ καλά χαρακτηριστικά όμως. 147 τελείωμα, 130 τεχνική. Τον έβαλα αντικαταστάτη ουσιαστικά του Φράνκο και παιδιά τον έχω βάλει να χτυπάει και τα φάουλ και τα πέναλτι. Λοιπόν, και να το δούμε εδώ. Το βλέπετε. Άλλαξα τον Φράνκο και στα φάουλ και στα πέναλτι. Χτυπάει πλέον αυτός εδώ, όχι Ανάτσο. Τα άλλα, Μπραχίμι κόρνερ όπως τον είχα και έβαλα τον Ασαμόα, άλλος νέος παίκτης, θα τον δούμε. Πολύ καλός, κέντρο παίζει αυτός.
Δεν βρήκα εξτρέμ, δυστυχώς. Θα τα πούμε για το εξτρέμ. Λοιπόν, ο Ασαμόα είναι πάρα πολύ καλός. Θα τον δείτε τώρα και θα πάθετε μια πλακίτσα με τη ρουτίνα του. Ασαμόα, να τον. 58 εκατομμύρια, λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τώρα ρουτίνα. 42 ρουτίνα και είναι 26, δεν είναι 30. Φοβερή ρουτίνα. Αυτό στα 30 θα έχει 50-60 ρουτίνα, παιδιά. Φοβερά εμπειρός. Και η πλάκα είναι ότι δεν μπορεί να πεις ότι έχει και πολλά μάτς. Εκτός βέβαια και αν τον δείχνει από τότε που ξεκινήσαμε εμείς να παίζουμε. Λογικά θα έχει πιο πολλά μάτς. Έχει 3 γεμάτες χρονιές. Τα στατιστικά του βέβαια φτύνουνε. Βλέπετε, μειώνονται τα στατιστικά του. Στην 5η κατηγορία έπαιζε, δεν έπαιζε Super League. Αλλά και παρόλα αυτά έπεσε μια κατηγορία παραπάνω από εμάς. Λοιπόν, αυτά. Δύο παίχτες πήρα, πολύ καλούς. Ο ένας με φοβερή ρουτίνα, 133. 132 άλλος με 8,3 ρουτίνα. Εντάξει, μέτρια πράγματα ρουτίνα, αλλά θα είναι βασικός, θα πάρει η μάτς. Τώρα ο Μπρουμά, παιδιά, 5,5 ακόμα. Ένα ολόκληρο χρόνο τον έβαζα και έπαιζε. Εντάξει, όταν τον παίρνεις με 0,4 δεν μπορεί να έχεις απαιτήσεις ότι θα ανέβει η ρουτίνα του πολύ. Και τον είχα ένα φεγγαράκι, τον είχα βάλει και βασικό. Πήγε πάλι στο πάγκο. Τον πρόντλου τον έχουμε για αλλαγή άμυνα. Εντάξει, καλός είναι. Οι άλλοι είναι οι έμπειροι, Άλαν Κορέα και Μπότμερ. Ο Γκίπς έφτασε 97. 9,1 ρουτίνα όμως. Ο Πρόντλ έχει 4,6, άρα πρέπει να τον βάζουμε να πάρει και αυτός ρουτίνα. Και ο Βίλα 7,1 έχει φτάσει, είναι 18 κάτι, ψιλοανεβαίνει σιγά σιγά, πήγε 84 και αυτός. Τώρα, Φράνκο ή Σεβάνιο, όπως το λένε. Ένα από τους δύο θα τους διώξω, μάλλον Σεβάνιο, παιδιά. Γιατί δεν θα τους χρησιμοποιώ αυτούς ούτως ή άλλως. Ένας θα φύγει σίγουρα, μάλλον Σεβάνιο, γιατί κάνει πιο πολλά λεφτά. Λοιπόν, έχω πολλούς κεντρικούς βέβαια, θα φύγουν σίγουρα και κεντρικοί. Και μάλλον βλέπω αυτούς εδώ, Αλόνσο και Λιχτενστάινερ, πώς το λένε αυτόν, που έχει το όνομα του Λιχτενστάιν. Είναι 31-32 αυτή, έχει καλή ρουτίνα βέβαια αυτός, αλλά 117, έχω πολύ καλύτερους. Και έχω δηλαδή Ασαμόα, Ντεμπελέ και τον Μπρούμα. Εντάξει. Ο Ρολίμ για εξτρέμ τον χρειάζομαι ακόμα, αλλά τον βλέπω κάποια στιγμή να φεύγει αυτός. Αυτά, ξεκινάμε. Μπορούμε να παίξουμε και τον αγώνα, να δούμε ποιον αγώνα θα μπορούμε να παίξουμε. Με τον Πολωνό, την Dream Team. Με τους δυο Πολωνούς παίζω. Για να δούμε τι έκανε ο Πολωνός. Ο ένας ο Πολωνός είναι πολύ καλός που παίζει εκτός έδρας, δύο νίκες έχει κάνει. Η Dream Team έκανε δύο ήττες, οπότε πρέπει να το πάρουμε το ματσάκι. Πάμε τουρνουά πρώτα. Που είναι και διπλή βαθμή. Και ξεκινάμε. Να δούμε και τους καινούργιους στις δύο. Τώρα θέλω 50 εκατομμύρια, βλέπετε, πρέπει να πουλήσω παίχτες, δεν έχω λεφτά και βάζω συνέχεια εγκαταστάσεις τα λεφτά και πήρα και 106 τον έναν και δεν θυμάμαι και τον άλλο πόσο, θα το δούμε μετά. Έσκασα δηλαδή πάρα πολλά λεφτά για δύο μεταγραφές. Είναι καλή παίχτες, θα τους δούμε τώρα πόσα δεθούμε και τη χημεία θα έχουμε τους άλλους. Το καλό είναι ότι δεν θα αλλάξω πολύ την ομάδα όπως την περασμένη σεζόν, οπότε θα έχουν χημεία. Θα δούμε. Τουρνέ είμαστε στη Ρωσία, βλέπετε. Που αυτό στην πραγματικότητα δεν γινόταν με τίποτα τέτοιο, όπως είναι τα πράγματα έτσι, τουρνέ στη Ρωσία, λέει. Που τους έχουν τιμωρήσει από παντού. Λοιπόν. Επίσης, δεν ξέρω αν θα κάνουμε σήμερα εκπομπή για το Μοντιάλ. Αλλά
πάρα πολύ πιθανό να κάνουμε εκπομπή για το Walking Dead που τελείωσε χτες. Χτες το είδα το τελευταίο επεισόδιο. Τραδάκι. Δεν θα πω για το τέλος εδώ τίποτα. Θα τα πούμε στο βιντεάκι που θα κάνουμε για το The Walking Dead. Θα κάνουμε και μια μικρή ανασκόπηση όλης της σειράς. Κάθε έναν από τους βασικούς χαρακτήρες που μείναν και φύγανε. Ενώ από τη ζωή έτσι στο serial. Θα τα πούμε όλα εκεί. Μην το χάσετε λοιπόν, οι φίλοι του Walking Dead. Ένα πολύ ωραίο βίντεο με σχολιασμό για το... για τη θρυλική αυτή σειρά που τελείωσε μετά από 12 χρόνια. Τώρα για το 1999 διαβάζω κάποια σχόλια. Δεν είναι τόσο καλά. Σας είπα, δεν τρελάθηκα, μου άρεσε το πρώτο επεισόδιο. Θέλω να το δω πώς θα εξελιχθεί το σενάριο, με ενδιαφέρει εμένα. Γιατί για το σενάριο το βλέπεις αυτό το έργο. Δεν το βλέπεις ούτε για τους ηθοποιούς. Και οι ηθοποιοί δεν τρελαίνω με αυτούς που έχουν βάλει μέσα. Καμία σχέση με Dark. Το Dark κάθε χαρακτήρας ήταν να έχεις να λες για 10 χρόνια, για 20, για 30, για 50. Οι χαρακτήρες δεν μου λένε πολλά πράγματα στο 1999. Είναι ένα επεισόδιο βέβαια, δεν μπορεί να κρίνεις πολλά. Το σενάριο με νοιάζει εμένα, πού θα το πάνε. Αυτό θέλω να δω στο 1999. Τώρα για το περίγελο εκεί που λέγεται το κανάλι που πήρε τα δικαιώματα, δεν το αναφέρω καν, για το Μουντιάλ, εντάξει. Το να πας να πληρώσεις, εσύ δεν έχεις και μυαλό ρε άνθρωπε, πας και πληρώνεις 20 ευρώ για να δεις ένα μήνα Μουντιάλ, ενώ είναι λέει 3 ευρώ το μήνα λέει, και πληρώσαν 20 ευρώ, για ποιο λόγο? Που τα περισσότερα, οι περισσότερες χώρες, αν όχι όλες, το δείχνουν ελεύθερα το Μουντιάλ, όπως το δείχναμε και εμείς μέχρι φέτος. Απλά επειδή πρέπει να δώσει η κυβέρνηση τα επιδόματα και όλα αυτά, γιατί έχουμε γίνει αυτό που έχουμε γίνει σαν χώρα, έτσι, έχει κόψει τα πάντα από την ΕΡΤ, ούτε την Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου και την Εθνική Ομάδα Μπάσκετ δεν δείχνει. Και δεν έδειξε ούτε το Μουντιάλ. Ούτε το Μουντιάλ. Έναν αγώνα λέει από τους τρεις θα δείχνει. Ελεύθερη. Προλάβαμε, κάνουμε τις αλλαγές. Λοιπόν, και ακούστε τώρα τι έγινε, για όσους δεν το ξέρετε. Πάνε, όσοι έχουν σκάσει τα 20 ευρώ, οι ξύπνοι, sorry παιδιά, όσοι πληρώσατε, συγγνώμη. Λοιπόν, θα τα πούμε όλα. Και πάνε να δούνε το Αγγλία-Ιράν, ενώ έχουν πληρώσει. Και δεν είδαν τίποτα. Είχε πέσει η πλατφόρμα, οι σερβερ τους, σκεφτείτε τι σερβερ είχαν. Μόνο αυτό έχω να σας πω. Σκεφτείτε τι σερβερ είχαν. Τι bandwidth είχανε για να πέσει η πλατφόρμα. Δεν το είδαν τελικά τον αγώνα. Εγώ τον αγώνα το είδα μια χαρά σε 4K από το JDF. Μπορεί να το δεις και δορυφορικά, ακόμα και από το ίντερνετ μπορεί να το δεις. Έτσι, λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, όταν πληρώνεις και σου κάνουν αυτό το πράγμα σε οποιοδήποτε άλλο κράτος, θα έπρεπε να επιστραφούν χρήματα. Εδώ όχι μόνο δεν θα επιστραφούν χρήματα, τους πετάξαν μια ανακοίνωση συγγνώμη για την αναστάτωση και τελείωσε το θέμα. Μετά βέβαια έμαθα ότι το Ολλανδία, Σενεγάλ το δείξανε στο ελεύθερο. Αυτά παιδιά μόνο στη χώρα αυτή γίνονται. Ακόμα και στην Αγγλία, το έλεγα σε ένα φίλο μου Άγγλο, μιλάγαμε και του εξήγησα τι έχει γίνει στην Ελλάδα. Του λέω το και το, μέχρι τώρα μας δείχνανε όλα τα μουντιάλ, αλλά τώρα επειδή πληρώνεται επιδόματα και έχουν κόψει τα πάντα από το κρατικό κανάλι,
και το πήρε, λέω, ιδιωτικό. Και γέλαγε ο άνθρωπος. Αυτό το βλέπουν από το BBC, παιδιά. Το είδα και από το BBC εδώ μεταξύ. Και δορυφορικό να έχεις, αφήστε τα ίντερνετ. Και ένα δορυφορικό πιάτο να έχεις. Το JDF ειδικά το πιάνεις πανεύκολα στο Hotbird. Πανεύκολα. Εκεί που εκπέμπει Nova. Δορυφορικά. Άρα σας λέω και από το ίντερνετ. Βάζεις ένα VPN και τελείωσε η δουλειά, να πω μας τελείωσε. Τελείωσε η δουλειά. 2022 και πληρώνουμε Μουντιάλ. Αν είναι δυνατό και πάνε και δίνουν λεφτά. Γιατί αν δεν πήγαινε κανένας να δώσει λεφτά στον Αντένα, ο Αντένα θα αναγκαζόταν να τα δείξει όλα ελεύθερα τα μάτς. Και να βγάλει λεφτά από τις διαφημίσεις. Όπως το έχουν κάνει, δηλαδή παλιά που δείχνει το Μέγα το Champions League. Ελεύθερο το έδειχνε. Και τώρα δείχνει η Champions League το Μέγα. Απλά παλιά είχε όλα τα μάτς δικαιώματα. Τώρα έχει μόνο ένα μάτς δείχνει. Λοιπόν, μην τρελαινόμαστε. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δουλέψει σε κανάλια και σε καλά πόστα, έτσι, και στο Sky και στην ΕΡΤ και ούτε καθεξής, και στα αθλητικά πράγματα. Σας έχω πει ότι προετοιμάζαμε μέχρι πρόγραμμα το πρόγραμμα που θα δείτε στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι οχυρές τεχνικά. Είναι αστεία. Αστεία πράγματα. Πάμε τώρα το επόμενο. Τα είπα και ξαλάφρυνα για τον Αντένα, γιατί δεν μπορώ, έχουμε εδώ. Σήμερα μεταξύ δεν ξέρω ούτε τι αγώνες έχει. Πολλοί κόσμος εδώ μεταξύ, λόγω αυτής της κατάστασης, ενώ θέλει να τα δει τα μάτς, λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει. Και ότι το Μουντιάλ είναι τσίρκο και όλα αυτά με ισχύουν, ναι, το Μουντιάλ είναι τσίρκο. Αλλά φυσικά θα τα βλέπεις τα μάτς, αν δεν σε αναγκάζαν να πληρώσεις. Και επειδή είναι στεναχωρημένοι ο κόσμος και απογοητευμένος γιατί δεν έχει να πληρώσει, δεν θέλει να πληρώσει, όπως εγώ παράδειγμα. Καλά, εγώ δεν περίμενα ποτέ να πληρώσω τώρα. Για να δω το Μουντιάλ, αν είναι δυνατόν δηλαδή. Τη στιγμή που υπάρχει ένας κόσμος ακόμα ελεύθερος, έτσι, και είμαστε ένα παγκόσμιο χωριό, δεν μου επιβάλλει ο οποιοσδήποτε. Από τη στιγμή που είμαστε παγκόσμιοι, άλλο, να ζούσαμε στο Ιράν, να ζούσαμε στη Βόρεια Κορέα, εντάξει, εκεί πέρα, οκ. Okay. Ζούμε στην Ελλάδα ακόμα, έχουμε μια ελευθερία ακόμα. Αυτά. Και πολλά είπα και δεν χρειαζόταν. Α, σου λέει ο άλλος πάλι, βλέπω στα σχόλια, ξέρω εγώ, σε κάποιους άλλους, στα social media, πες μας κανένα link, ρε να μη σε πω από μη, ξέρετε, ρε μη. Γιατί να σου πω εγώ link, ψάξε βρες στο ίντερνετ, στο Google, εγώ θα σου πω link. Ποιος είμαι εγώ για να σου πω link δηλαδή? Εσύ βαριέσαι να βάλεις το ποπό σου κάτω και να ψάξεις να βρεις? Όλα έτοιμα τα θέλει ο Έλληνας, όλα έτοιμα. Να ψάξει, να βρει link, να το δει. Και δεν χρειάζεται καν link, γιατί τα link είναι παράνομα. Μπορεί να το δεις από ένα κανάλι που το δείχνει ελεύθερο, όπως σας είπα, το Ιαπωνικό, το JTF, που είναι το κρατικό τους, το BBC, μην μου πείτε έτσι για το BBC. Λοιπόν, μέχρι και οι Τούρκοι το δείχνουν, μπορεί να το δει και από την Τουρκία, άμα θέλετε, και από άλλες χώρες που το έχουν ελεύθερο. Και λέει ο άλλος, α, πείτε μας κανένα link, λέει, και αυτό και εκείνο. Ο γνωστός ο Έλληνα, ξέρετε, που τα θέλει όλα έτοιμα στο πιάτο, βαριέται να ψάξει. Εδώ ρωτάνε πράγματα τα οποία, άμα πατήσεις το Google Search και το γράψεις ως ερώτηση, θα σου βγάλει 500 απαντήσεις. Και δεν ξέρουν ούτε αυτό, να κάνουν ένα Google Search, παιδιά, και ρωτάνε κάτι πράγματα. Δηλαδή, τώρα δεν σας πω παράδειγμα, αλλά είναι αστείοι τύποι. Επίσης είναι κάτι άλλοι μεγάλοι άνθρωποι. Άρα από 40, τι μεγάλοι άνθρωποι? Ναι, οι άνθρωποι είναι 40 χρονών. Τι είναι μεγάλοι, είναι 40 χρονών, παππούδες. Και σου λέει, πώς κάνω, λέει, εγγραφή στο κανάλι. Στο κινητό σου πώς μπαίνεις, ας πούμε? Δεν έχεις βάλει το Google account? Αλλά ξέρετε τι κάνουνε? Ή δεν έχουν, δεν έχουν κατεβάσει η εφαρμογή του YouTube. Υπάρχει όλα τα κινητά έτοιμη. Δεν χρειάζεται να την κατεβάσεις. Τι να πω, μπαίνουν από το ίντερνετ, από το πρόγραμμα πυρήγησης, δηλαδή
δεν μπορείς να βγάλεις ακόμα αυτούς. Δεν μπορεί να βγάλεις ακόμα αυτούς. Να είναι μια γιαγιά 70-80 χρονών, να το καταλάβω να μου το πει αυτό. 40 χρονών, 35 χρονών, 50 χρονών άνθρωπος. Τι να πω, εντάξει. Άσε που τα έχουν μάθει όλα, TikTok μπαίνουν, Instagram μπαίνουν. Εγώ ξέρω κυρίες 78-80 χρονών που έχουν Instagram εδώ και χρόνια, όχι τώρα. Χρόνια Instagram, έτσι. 5 χρόνια, 6 Instagram. Οι γιαγιάδες τώρα 80 χρονών, τι το θέλουν το Instagram, πείτε μου. Τι το θέλουν. Να κάνουν story και να βγάλουν το... τις εξόδους που κάνουν στα μαγαζιά. Λοιπόν, δεν έχετε παράπονο. Σούπερ σχόλια, έτσι, σήμερα. Έχω διάθεση πρωί. Εντάξει, μου και το επίσημο. Αυτά βαρέθηκα, δεν σχολιάζω. Εντάξει, παιδιά, τι να σχολιάσει. Εδώ μπήκαν στην άλλη τη γυναικούλα, τη γιαγιούλα, 75 χρονών, λέει, για 15.000 χρεώσεις και σπάσαν την πόρτα 5.30 ώρα το πρωί. Στείλανε, να μην πω τι στείλανε, δεν θέλω να πω. Για να τις κάνουν κατάσχεση στο σπίτι για 15 ψωροχιλιάρικα, για ψωροχιλιάρικα. Και 5.30 ώρα το πρωί μπήκαν σαν κλέφτες, σπάσαν την πόρτα να τη βγάλουν έξω τη γιαγιά. Και η τηλεόραση ασχολείται ακόμα με την Κιβωτό, ας πούμε, με τον άλλον τον ανώμαλο από το Κολωνό, με την Σπυρίκου και με όλα αυτά. Γι' αυτό και εγώ δεν βλέπω τηλεόραση και έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Γιατί δεν είναι για να βλέπεις τηλεόραση, σου ανεβαίνει το, σου ανεβάζει το αίμα στο κεφάλι μου. Όλη η μέρα τώρα ασχολούμαι με την Κιβωτό, πια σαν άλλο σημείο. Βέβαια δεν θα πω, όποιος είναι ξύπνος καταλαβαίνει τι γίνεται, δεν θα πω εγώ τι γίνεται. Όποιος είναι ξύπνος καταλαβαίνει. Γιατί μετά από 25 χρόνια θυμηθήκαν ότι γίνονται αυτά στην Κιβωτό. Αυτό, και σταματάω εδώ. Πάμε τώρα που νικήσαμε. Κάνουμε και τις αλλαγές. Έλα. Μπράβο. Νίκη. 1-2. Πάρε άλλους 6 πόντους. Πάρε και αυτό. 24. Καλά. Μετάβαση αγώνα. Τώρα τελείωσε και το Walking Dead, θα αρχίσουμε 3 άλλες νέες σειρές. Η μία λέει θα είναι με Daryl, η άλλη θα είναι Rick Mason και η άλλη θα είναι Negan και Maggie. Απ' τη Μίγα Ξίγκη. Θα τα πούμε σε βιντεάκι. Έχουμε ανέβει λίγο το επίπεδο, βλέπω. Το μεταξύ ο καιρός είναι καλοκαιρινός ακόμα. 22 Νοεμβρίου. Ωραία πράγματα. Αλλά είναι πάρα πολλοί είναι άρρωστοι. Έχουν το λαιμό τους βήχουν. Είναι που έχει φύγει η πανδημία. Το καλό είναι ότι ευτυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το περνάνε βαριά όπως στην αρχή. Λογικά έχει εξασθενήσει και αυτό το πράγμα, αφού έχουν κολλήσει πάρα πολλοί κόσμοι. Αυτά. Δεν κάνει να μιλάμε και γι' αυτό. Δεν είπα και τίποτα κακό, βέβαια, αλλά εντάξει. Εδώ να μιλήσουμε για τον αγώνα. 0-1. Με γκολ του Delgado. Παιδιά, η Αγγλία είναι το μεταξύ. Νίκησε 6-2. Και μετά το 3-0 τους έβλεπες και βαριόντουσαν να πάνε μπροστά. Δηλαδή παίζαν πασούλες στο κέντρο του γηπέδου και πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Δηλαδή σου λέει τώρα τι να πάω αφού τους βλέπω ότι είναι για 10-0 οι αυτοί. Δηλαδή κάνουν και fair play άκου. Και στο επόμενο Μουντιάλ θα βάλουν λέει 48 ομάδες. Δηλαδή θα βάλουν και άλλες κολοπετινίτσες όπως το Ιράν, το Κατάρ. Καλά, το Κατάρ παίζει ως διοργανώτρια, δεν ξαναπαίξει ποτέ Μουντιάλ. Λοιπόν, και όλες αυτές τις ομάδες, τι τις βάζουν αυτές τις ομάδες, θα μου πείτε, για να προσωπηθούν όλες οι
πώς το λένε, όλες οι πίπεροι. Okay. Άμα θες να εκπροσωπηθούν όλες οι ήπειροι, βάλε μία-δύο το πολύ ομάδες από την Ασία, τρεις ομάδες από την Αφρική και βάλε περισσότερες από την Ευρώπη ή από την Νότια Αμερική, που ξέρουν μπάλα τουλάχιστον και παίζουν. Τώρα μου βάζεις όλες τις ασιατικές ομάδες, τις αραβικές και τις αφρικάνικες, ειδικά ασιατικές και αραβικές, που είναι άσχετες. Το περίμενα αυτό. Το περίμενα τη μείωση του σκορ. Τώρα έκατσε και το Walking Dead, τι θέλω να κάνω, κανένα live. Αλλά παιδιά, μπορώ να κάνω 4 βίντεο. Εντάξει, μπήκα ξανά The Walking Dead στο παιχνίδι, στο mobile. Με σουτάραν από την... από το πλάν. Για το λόγο ότι ουσιαστικά το ξαναρχίζουν από την αρχή και εγώ είχα κάτσει εκεί που δεν είχε πόλεμο, τέλος πάντων. Γιατί δεν πολύ έμπαινα. Μπήκα σε μια άλλη συμμαχία, αλλά μπορεί και να το παρατήσω να σας πω, γιατί από συνήθεια παίρνω. Απλά πιο πολύ να δω που θα το πάνε. Είδα που το πάνε. Πληρώνω ακόμα πάρα πολλούς κόσμους. Σας έχω πει, ένας που έδωσε 3.000 να μας φτάσει. 3.000 μέσα σε ένα μήνα έδωσε. 3.000 ευρώ. 3.000 ευρώ, ξέρει, 3.000 ευρώ, τι μπορεί να κάνεις με 3.000 ευρώ, με κοιτάτε καλά, το φαντάζεστε τι μπορεί να κάνετε με 3.000, τι όμορφα μπορείτε να περάσετε, και ταξίδια μπορεί να πάτε και πολλά άλλα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε τώρα το ματσάκι. Κυπελάκι, πότε παίζουμε. Έχουμε και Champions Link. Ή αύριο. Αύριο παίζουμε Champions Link. Σε Champions Link έχω Τουρκό. Έχω Αμερικάνο. Σε Champions Link τώρα Αμερικάνο. Ρουμάνο. Ρώσο. Όχι, ο Ρώσος είναι σπουτάχο. Αυτούς έχω. Ρουμάνο, Αμερικάνο και Τούρκο. Πάμε εδώ τώρα στο ματσάκι μας, stream team. 1390 έχω εγώ, αυτός πόσο έχει. Wow, περισσότερο από μένα. Μάλιστα, και έκανε δύο ήττες αυτός. Οπότε καταλαβαίνετε πλέον ότι υπάρχει συναγωνισμός, τρελός έτσι. Δεν βάζω μάλλον στόχο το πρωτάθλημα φέτος, σε αυτή τη σεζόν εννοώ. Μάλλον την άνοδο θα βάλω ή να βγούμε Champions League. Λοιπόν, άντε τελειώνω μας τα πίπτω. Και είμαστε ίσα σε όλα, σε όλα ίσα είμαστε ρε, ολό ίσα είμαστε. Και το πλεονέκτημα που έχουμε στην έδρα από τις εγκαταστάσεις, μην νομίζω ότι είναι και τίποτα φοβερό. Ούτε 1% δεν είναι όμως. Απλά πιο πολύ για τα έσοδα μετράνε οι εγκαταστάσεις. Να βγάζεις λεφτά. Κίτρινη με το που αρχίζει το ματσάκι, πολύ ωραία. Τελικά εντάξει, δεν θα βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Δεν βλέπω να νικάμε πάλι. Δεν βλέπω παιδί να νικάμε πάλι.
Τώρα τι να περιγράψω, το κλάδεμα, πήγα να το περιγράψω. Όχι, δεν το κάνω ακόμα. Το μπαμ δεν το πειράζω. Τώρα θα το κάνω. Μαζέψαμε και καρτούλες. Α, εντάξει, τραυματίστηκε. Καλό αυτό, να δούμε. 119-110. Έχει καλό να είμαι. Έβαλα buff. Να δούμε. Εντάξει, αυτό το μάτς πρέπει να το πάρουμε οπωσδήποτε. Δεμπελέ, λοιπόν. Πασάρισε ο Ροντρίγκες. Ο Ροντρίγκες θα φύγει μόνος του και θα κάνει ένα σουτ μέτριο. Ο Άλσον, εντάξει, που έχω βάλει, έχει εξαφανιστεί. Πού είναι? Ο Ασαμόα, ο κεντρικός που πήραμε, ωραίος, κάνει την παλιά. Μπραχίμι, κεφαλιά. Εντάξει. Ο άλλος επιθετικός που πήρα, που δώσε 106 εκατομμύρια. Πού το εξαφανισμένο είναι, να το, όχι, ούτε αυτό. Σαμόα είναι αυτό. Ασαμόα παιχταράσε, βλέπετε όλες τις φάσεις. Ροντρίγκες πάλι. Εντάξει, πάει παιδιά, δεν το πήραμε. Δεν μας βλέπω καλά φέτος καθόλου σε αυτή τη σεζόν. Τελκάδο, Ασαμόα. Ελπίζω, ευτυχώς δεν τραυμάτισα. Τίποτα, μηδέν. Μας βλέπω στο τέλος να κοιτάμε να παραμείνουμε σε κατηγορία μετά από 3 συνεχόμενα πρωταθλήματα. Το φάση δεν κάνω. Σκεφτείτε συναγωνισμός εδώ μεταξύ που υπάρχει τώρα με 1400 και χάνομαι στην έδρα μου. Γιατί είμαστε ισοδύναμοι γι' αυτό. Α, καλά, θα πάμε κι άλλο τώρα. Εντάξει, το πες. 4 λεπτά ακόμα, καθυστερήσεις. Τελευταία φάση για να δούμε. Α, να τον. Κοίτα που βγήκε ρε. Ο Βίλα, λες να το κάνει, για να δούμε. Μπου, ψηλά. Ήτα. Ήδη μείναμε πίσω, ε. Βλέπετε, μείναμε πίσω.
Μετά από 3 συνεχόμενα πρωταθλήματα, ξεκινάμε με 2 ισοπαλίες και μια ήττα. Κάκιστο ξεκίνημα. Αυτά, παιδιά, θα κάνουμε, όπως σας είπα, και βίντεο για το Walking Dead. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Εντάξει, δεν ήταν ό,τι καλύτερο το σημερινό αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, κάντε ένα like στο βίντεο και κάντε και μια εγγραφή κάτω από το βίντεο. Έχει ένα κουμπάκι που λέει εγγραφή, πατήστε το για να βλέπετε όλα τα βίντεο και όλα τα live streaming στο κανάλι μας. Στην επόμενη φορά να περνάτε καλά και να είστε καλά. Bye bye.